Λοιπόν, ο ανιχνευτής Vigo Gold είναι αποσπόμενα κάποια μέτρα. Θα σας δείξω τώρα πώς συνδέεται. Υπάρχει ο αισθητήρας λήψης, οι κεραίες θωράκισης σήματος, 3 κεραίες, πολύ εύκολη η τοποθέτηση, η σύνδεσή του δηλαδή, και καλώδιο USB που φορτίζει και έχει αυτονομία πάρα πολλές ώρες, ξεπερνάει τις 30 ώρες. Λοιπόν, δεν είναι ραδοσκοπικός ανιχνευτής, είναι σταθερός ανιχνευτής αποστάσεων που μπορεί να βρίσκει χρυσό, ασήμι και όλα τα σιδερούχα. Έχει 2 τρόπους λειτουργίας. Ο πρώτος τρόπος λειτουργίας είναι το να επιλέξουμε ένα από τα 2 ευγενή μέταλλα, ή το χρυσό ή το ασήμι. Μετά υπάρχει μια άλλη λειτουργία που μπορούμε να επιλέξουμε όλα τα μέταλλα και μας δείχνει στο ραντάρ το πού βρίσκονται τα αντικείμενα. Υπάρχει διακόπτη στη λαβή που το ανοίγουμε και ο ανιχνευτής μπαίνει σε λειτουργία. Εδώ υπάρχουν 2 κουμπιά πάνω, το V και το G. Το κάθε κουμπί κάνει και μια λειτουργία. Αν πατήσουμε τα 2 κουμπιά ταυτόχρονα, μπαίνουμε μέσα στο μενού. Λοιπόν, το αρχικό μενού είναι, μας δείχνει το βάθος, το πόσα μέτρα από το κουμπί G μπορούμε να επιλέξουμε πόσα μέτρα βάθος θέλουμε να κάνουμε ανίχνευση. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να προσδιορίσουμε το βάθος που βρίσκεται το αντικείμενο. Με το κουμπάκι V πατάμε και κινείται προς τα κάτω το βελάκι. Μπορούμε να επιλέξουμε την απόσταση έρευνας. Ξεκινάει από 100 μέτρα και φτάνει μέχρι τα 1000 μέτρα. Στο βάθος ξεκινάει από 1 μέτρο, μπορούμε να επιλέξουμε, και φτάνει μέχρι τα 15. Αν πατήσουμε το V το κουμπάκι, κινείται προς τα κάτω, που είναι η ευαισθησία. Η ευαισθησία έχει 10 μονάδες. Μπορούμε να επιλέξουμε από το 1 μέχρι το 10. Και πάμε να δούμε αν θέλουμε ήχο να έχει το μηχάνημα ή όχι. Έχει και σε αυτό 10 επίπεδα ήχου. Αν το πάω, μπορούμε να αριθμίσουμε τι επίπεδα έντασης ήχου να έχει. Και πάμε στο επόμενο μενού. Στο Next επιλέγουμε και μας ανοίγει εδώ τώρα. Εδώ είναι το τι θέλουμε να βρίσκουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε μια λειτουργία. Αν θέλουμε να βάζουμε ελεύθερες συχνότητες, να φύγουμε από τις τυποποιημένες συχνότητες που είναι το χρυσό, το ασήμι και τα σιδερούχα μέταλλα, όλες οι κατηγορίες των μετάλλων, και να επιλέγουμε εμείς αν θέλουμε να βάζουμε κάποιες συχνότητες δικές μας. Δηλαδή, αν ξέρουμε ότι ένα αντικείμενο έχει μια συχνότητα α, μπορούμε να την τοποθετήσουμε εδώ. Πάμε να δούμε τις fixed συχνότητες, αυτές που είναι τυποποιημένες, που δεν αλλάζουν. Εδώ έχουμε το ραντάρ. Το πόσο γρήγορα να λειτουργεί το ραντάρ, να παίρνει επιστροφές. Έχει και σε αυτό μια κλίμακα μεγάλη. Εδώ λοιπόν είναι τα επίπεδα του ραντάρ. Το πόσο γρήγορα να πιάνει το στόχο το ραντάρ, να κάνει επιστροφές. Εδώ έχει κάποιες μονάδες μέτρησης που αναφέρει την ταχύτητα. Και πάμε στην επιλογή. Εδώ πάμε στο laser λοιπόν. Έχουμε στο laser κάποιες επιλογές. Το να ανάβει το μηχάνημα το laser, η δέσμη laser που βρίσκεται μπροστά, όταν βρίσκει χρυσό ή όταν βρίσκει ασήμι ή όταν βρίσκει χρυσό και ασήμι ή σε όλα τα μέταλλα. Οπότε ο χειριστής μπορεί να επιλέξει ό,τι θέλει. Και πάμε τώρα στη χρωματική διάταξη. Η χρωματική διάταξη μας λέει το κάθε μέταλλο τι χρώμα βγάζει στην οθόνη όταν το εντοπίζει. Για να ξέρει ο χειριστής τα χρώματα που βλέπει, θα σας δείξω τώρα, αν πάμε στο ραντάρ, κάθε φορά που βρίσκει ένα μέταλλο, να αλλάξω, κάθε φορά που βρίσκει ένα μέταλλο, μας δείχνει στο ραντάρ κάποιους χρωματισμούς από τα νταμάκια που βρίσκει. Το κάθε χρώμα δηλώνει και ένα μέταλλο. Είναι πολύ σημαντικό σε έναν ανιχνευτή αποστάσεων να είναι σταθερός. Οπότε ό,τι βλέπει, ό,τι εκπομπή λήψη κάνει, να μας το δείχνει στην οθόνη αμέσως σε λίγα δευτερόλεπτα. Για να καταλαβαίνουμε αν στο χώρο που θέλουμε να ερευνήσουμε υπάρχει το μέταλλο που επιθυμούμε. Γενικά είναι ένας πολύ καλός ανιχνευτής αποστάσεων σε πολύ οικονομική τιμή και είναι πολύ απλός για να τον λειτουργήσει κάποιος. Μπορεί η συσκευή αυτή να ανιχνεύσει τα μέταλλα που έχουν δημιουργήσει συνθήκες. Δηλαδή, αν ένα μέταλλο σε χρυσό ή ασήμι είναι θαμμένο στο έδαφος, δημιουργεί συνθήκες ηλεκτρόλυσης ή ιονισμού που μπορεί το μηχάνημα να το καταλαβαίνει. Και δουλεύει με αυτόν τον τρόπο για να μην μπερδεύεται σε ρίζες, να μην μπερδεύεται σε σκουγιές, να μην μπερδεύεται σε πετρώματα.
Έτσι λοιπόν μπορεί να βρει και κάποια επιφανειακά αντικείμενα σε συνθήκες πάλι που έχουν δημιουργήσει κάποιον συνθήκες εκπομπών. Όπως αν έχουμε ένα σπήλαιο που μέσα έχει ακουμπισμένα στο έδαφος αντικείμενα, μπορεί να τα εντοπίσει. Και ας είναι επιφανειακά. Δεν έχει σχέση το αν βρίσκονται στην επιφάνεια πάνω ή κάτω, αρκεί να υπάρχει μεγάλος χρόνος παραμονής στο ίδιο σημείο, ώστε να έχει δημιουργηθεί συνθήκες. Ακόμα και αν έχει περίβλημα ένας στόχος, μπορεί το μηχάνημα να το ανιχνεύσει, να μας βγάλει και τα δύο πιθανά μέταλλα που υπάρχουν. Δηλαδή, αν έχουμε ένα μεταλλικό κουτί που μέσα είναι γεμάτο με χρυσές λίρες, ο ανιχνευτής θα μας δείξει και τα δύο μέταλλα. Είναι ένας ανιχνευτής που εξυπηρετεί κάποιον που θέλει να ψάξει μεγάλες εκτάσεις, αλλά και εσωτερικούς χώρους, όπως είναι παλιά γκρεμισμένα σπίτια, αποθήκες, τούνελ, πηγάδια. Γενικά λειτουργεί σε όλες τις συνθήκες. Δεν θέλουμε κάποιες συνθήκες ραβδοσκοπικές ώστε να δούμε αν θα λάβουμε εκπομπές ή όχι, γιατί εδώ μιλάμε για ραντάρ. Στέλνει σήματα, παίρνει σήματα και καταλαβαίνει μέσω του επεξεργαστή την ταυτότητα του κάθε μέταλλου που υπάρχει. Η τεχνολογία που έχει στηριχτεί για να κατασκευαστεί αυτός ο ανιχνευτής είναι στη φιλοσοφία το sonar. Γι' αυτό αναφέρεται σαν ραντάρ sonar.